Γεια σας. Τελικά καταφέραμε να μπούμε στον κόσμο. Λοιπόν, εγώ είμαι ο Steve, για να ξέρετε. Θα παίξω και εγώ Minecraft. Ναι, γάμω τη διαφήμιση μου. Οκ, έχω ένα πολύ καλύτερο skin. Μου το έβγαλε... Τι σου... What the fuck. Διαμαντής 321 Go. Έχει diamond στον κόσμο του. Πώς έγινε αυτό? Αποκλείεται να τα πήρε από creative. Κάτσε να μετακινήσω το Mobizen. Δεν με αφήνει να μπω στον κόσμο, λοιπόν. Καταρχάς πρέπει... Δεν με νοιάζει. Λοιπόν, fuck, δεν με αφήνει να μπω στον κόσμο, παιδιά. Βγες λίγο να δούμε ποια έκδοση έχεις. Έχεις τη 15,6. 16. 16. Ναι. Ούψ. Παιδιά, δεν θα γίνει το Minecraft, θα τα κάνω εσπανιόλο, τριλίτα, τα. Fuck my life. Yes! Yes! Λοιπόν, παιδιά, δεν θα γίνει τελικά το Minecraft, άκυρο. Πάμε για Bottle Flip Challenge. Βασικά να γίνει το Minecraft, να μην γίνει. Skywars. Skywars, να παίξουμε δηλαδή Skywars. Σε όσους αρέσει το Minecraft, δεν ξέρω τα IP address. Ναι. Liveboat Skywars. Κάτσε ρε. Περίμενε το δω. Έλα! Περίμενε, να σου πω. Δεν είναι Liveboat. Ναι, περίμενε. Λοιπόν, παιδιά, περίμενε. Είναι Skywars, έτσι όπως το λέω. Έτσι. Το Love Boat. Όχι, δεν το. Τίποτα, Skywars. Νάτος. Έλα, δες. Περίμενε, δεν με αφήνει να πληκτρώ. Λοιπόν, το IP address. Λοιπόν. Παιδιά, κολλάει πολύ. Δεν μπορώ να παίξω από το iPad μου γιατί δεν έχει πρόγραμμα record. SW LBSG. .lbsg.net. Net. Αυτό είναι το IP address. Τώρα πάμε να δούμε το server name. Skywars. Skywars. Λοιπόν, add server. Μπήκα. Πάτα το. Please choose a valid user. Liveboat Skywars. Γράψε. Liveboat με μικρά. Εγώ μπήκα. Από την αρχή. Name. Liveboat. Liveboat. Skywars. Sky. Με κενό. Όχι. Ναι. Κενό. Κεφαλαίο. Έλα! Sky. Τα λέμε σε λίγο. Έχω κάτι πήγον. Τα λέμε σε λίγο.